Γεια σας παιδιά, τι κάνετε, πώς είσαστε, ελπίζω να είστε πάρα πολύ καλά. Σήμερα θα παίξουμε Minecraft. Πάμε. Περιμένετε λίγο πριν να μπούμε και θα κάνω, αυτό εδώ είναι το part 2 του Minecraft και περιμένετε να μπω. Ωραία παιδιά, πάμε. Όπα, κατά λάθος ήθελα κάτι να πω κάπου. Δημιουργία κόσμο λειτουργία. Περιμένετε, μάλλον αυτός εδώ πέρα που είναι και περιμένετε. Ωραία παιδιά, γυρίσαμε. Να, εδώ είναι το χωριό. Θα θυμάσαι νομίζω. Όσοι δεν έχετε πάει και έχετε δει το part 1, πάτε όλοι να το δείτε τώρα. Πάμε να δούμε τι έχει αλλάξει. Ωραία παιδιά, πάμε. Πάμε λίγο για να... Αν ακούτε συνταγές μην σας φρικάρει. Εντάξει, γιατί να σας φρικάρει, απλώς μην δίνετε σημασία. Εμένα με ακούτε να φανταστώ καλύτερα. Πού είχαμε μείνει τώρα, για να δω, έχω και άλλα πράγματα. Ναι, ωραία, πάμε. Πεινάω πάρα πολύ. Και ναι παιδιά, σήμερα θα μπούμε και στο End και στο Nether, επειδή θυμάστε όταν δεν είχα πάει να μπω ακριβώς στο προηγούμενο βίντεο. Μόλις μπήκα απλώς έφυγα. Τα έκανα πάνω μου μόλις είδα το book cost. Πάμε, οπότε τώρα να το δούμε. Ouch. Φυσικά βάλτε like και κάντε εγγραφή πριν ξεκινήσω. Γιατί πάλι πεινάω. Ευτυχώς παιδιά. Ωραία, πάμε. Δημιουργία εδάφους. Πάμε. Δεν φωνάζω επειδή είναι και μεσημέρι τώρα. Καλό Πάσχα, ξέχασα να σας πω. Εσείς πείτε μου, είμαστε έτσι. Ο κόσμος. Ωραία, τον Κώστα εδώ έχει φύγει. Πάλι. Οπότε πάμε εμείς. Δεν θα κάνω pause στο βίντεο. Προσπαθήσω απλώς να φύγω. Έπεσα από εκεί ψηλά τώρα. Πώς θα ανέβω τώρα. Λοιπόν. Η φωτιά με κρύβει. Κοιτάει. Κοιτάει το... Wow. Να πάρει. Πάω εγώ έτσι ελεύθερα. Λοιπόν, για πάμε παιδιά, πρέπει να... Γιατί όπου και να πάω πρέπει να έχει
κέρατα. Τι ρωτάω. Κάπου. Ωραία λοιπόν παιδιά, θα προσπαθήσω να ανεβώ στον... εκεί που ήμασταν. Από εκεί πάνω δεν πρέπει να ήμουν ανάτυπη. Λοιπόν παιδιά, ξέρετε τώρα τι νομίζω ότι κάνω. Ναι. Ωραία παιδιά, πήγαμε για μια εξερεύνηση. Πάμε να ψάξουμε κι άλλο το village. Το village θα πρέπει να το ψάξουμε. Πεινάω πάρα πολύ guys στο Minecraft. Κάνω ένα pause το βίντεο και θα το λέμε σε λίγο. Ωραία παιδιά, γυρίσαμε. Είδα μόλις κάτι τώρα. Ξέρω εγώ αν σπάσετε πέτρα και την πέτρα τη βάλετε στο inventory. Μόλις πάτε να σπάσετε κι άλλη πέτρα, μόλις την πάρετε θα πάει στο inventory και αυτή μαζί. Κανονικά μόλις κλείνω πόρτα και είμαι εντελώς μπροστά. Κλείνει κανονικά. Γιατί πεινάω τόσο πολύ. Ωραία λοιπόν, πάμε τώρα να ψάξουμε αγελάδα. Και απλώς έτσι τρως παιδιά μια αγελάδα. Ωραία παιδιά. Πού να πάω τώρα, από την... Ωραία, πού να πάω τώρα. Εδώ πήγα. Κάτσε μήπως έχει loot. Όπως το φαντάστηκα δεν έχει loot. Δεν έχει μπαλκόνι τουλάχιστον. Λίγο. Μήπως... Κάτσε λίγο, δεν θα πρέπει τώρα. Πάμε να κοιμηθούμε παιδιά. Πάμε να κοιμηθούμε. Εντάξει. Όχι, ωραία. Εντάξει, θα παρατηρήσετε κάτι μόνοι σας. Παρατηρήστε κάτι μόνοι σας στο παιχνίδι. Μόλις μου λέει πράγματα. Βασικά θα σας το πω εγώ. Στο προηγούμενο βίντεο το Minecraft, όχι το βασικά, ήταν εντελώς διαφορετικά. Δηλαδή εδώ το σίκο το βλέπετε, αυτό το σίκο από το κρεβάτι ήταν στα αγγλικά στο προηγούμενο βίντεο. Τώρα γιατί είναι στα ελληνικά. Τι παίζει τώρα. Αυτό μήπως είναι το σπίτι που είχα βάλει στο προηγούμενο βίντεο. Όχι. Άφησα πολύ σημαντικό πράγμα.
Ωραία, το κάναμε. Όχι. Και το κράτο αυτή την table φυσικά εδώ. Πάμε λοιπόν. 2 νομίζω μόνο υπάρχουν τέτοια. Αυτά πάντα έχουν loot, το καλό είναι. Εδώ το θυμάμαι την προηγούμενη φορά πως είχαν εμφανιστεί τα ζόμπι. Άρα αυτό εδώ το σπίτι το έχουμε λουτάρει. Δεν έχω ανοίξει καθόλου τον κόσμο από τότε που έκανα το βίντεο. Οπότε ναι, δεν έχω φτιάξει τίποτα, δεν έχω κάνει, έχω μείνει πίσω. Δηλαδή άνετα κάποιος τώρα θα μπορούσε να το είχε συνεχίσει αυτόν τον κόσμο, αλλά εγώ δεν το έκανα. Έχει κάπου ζόμπι, παιδιά. Το ακούσατε. Μπορεί να πάμε να κάνουμε εξερεύνηση ζόμπι. Τώρα εγώ μιλάω, έχω πολύ χαμηλόφωνο επειδή ναι, καταλάβατε. Μεσημέρι. Λοιπόν, πάμε τώρα. Ναι. Έρχεται. Όπα. Τι είσαι εκεί πέρα. Αυτή δεν είναι η εικόνα του Minecraft, πρέπει να την κρατήσω, αλλά δεν θα το κάνω. Έλα ρε φίλε. Εγώ τώρα δεν ήθελα να πέσω, αλλά έπεσα. Και θα καταλάβετε γιατί δεν ήθελα να πέσω. Ωραία. Αν ξαναπέσω άλλη μια φορά πέθα. Κάτσε να φάω για να μου γεμίσει ζωή, να μην πεθάνω. Να μείνω στο 100.000.000. Εδώ και πού να πάω. Λοιπόν, έχω εξερευνήσει όλο το φύλλο. Άρα πρέπει κάπου. Θα πάω εκεί, θα πάω εδώ. Πάω εξερευνήσει εκεί πέρα. Έτσι και πέσω, αυτό λέω μόνο. Γιατί πεινάω συνέχεια. Έχω να φάω τόση ώρα. Νίκα. Οπότε θα πάω. Από εκεί, όχι πάμε. Και δεν είναι. Και πολύ έτσι γρήγορα. Πάμε, ελάτε. Πάμε γρήγορα, μην είναι τίποτα. Εντάξει. Ίσως βάλω και καλά εγγραφή τώρα. Χριστό, μέσωσες. Αρνί. Ελπίζω, παιδιά, κάτι καλό να βρω. Ωραία, λοιπόν. Τι είναι αυτό. Ήου ρε φίλα. Ωραία. Ωραία. Ας μαζέψουμε τα πέτρα.
Περιμένετε λίγο. Τι να πάρω λέτε τώρα. Φυσικά βρήκα χρυσές ράβδος. Ωραία. Μια χαρά. Ωραία λοιπόν. Ωραία παιδιά, συγγνώμη, έπρεπε κάπου να πάω. Ξέχασα το χώμα. Αλλού είμαι παιδιά, αλλού εντελώς. Εδώ υπάρχει μια πέτρα εδώ πέρα. Όχι. Γιατί πάντα πρέπει κάτι να υπάρχει να με ενοχλεί. Πάμε. Λοιπόν παιδιά, κάνω λίγο pause στο βίντεο. Ωραία παιδιά, ήρθα, έκανα λίγη ώρα για να φτιάξω αρκετή σκάλα και βρήκα μέσα κάτι που δεν το περίμενα ειλικρινά, γιατί αυτό εδώ πρέπει να είναι. Και παιδιά, ναι, πώς να το πω, δεν το περίμενα, αλλά γενικά, ναι. Εντάξει παιδιά, πλάκα κάνω. Μια πλάκα όντως έκανα. Δεν περίμενα όντως αυτό να το βρω. Αλλά το βρήκα. Γιατί αυτό εδώ πρέπει να το βάλεις σε κόσμο για να το βρεις. Το έκανα creative για να βρω κάτι για να εξερευνήσουμε. Κατά λάθος. Απλώς δεν έβρισκα κάτι ενδιαφέρον. Γι' αυτό βρήκα αυτό και έφτιαξα σκάλα. Τέλος πάντων, το έκανα survivor, δεν πήρα τίποτα, τα ίδια πράγματα έχω, βλέπετε, τίποτα δεν έχω πάρει άλλο. Εδώ όλα ίδια, κοιτάξτε, να, τίποτα διαφορετικό. Λοιπόν, πάμε. Δεν έχω πειράξει ακριβώς τίποτα, όλα αυτά ήταν μέσα, ειλικρινά, μόνο το νερό. Και αυτή είναι εδώ πάνω τη σύραγγα. Τώρα θέλω να δω μετά. Θα φτιάξω σκάλα πιο μετά. Θα πάμε να δούμε τι έχει. Σε λίγο μάλλον θα έρχεται και το τέλος του βίντεο. Παιδιά, μάλλον θα τελειώσω το βίντεο. Όχι, πέθανα, δεν πειράζει παιδιά. Θα ξαναπάω εκεί και θα πάρω τα πράγματά μου. Θα έχει part 3. Εντάξει, τα λέμε.